Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, αξιωθήκαμε και σήμερα να έρθουμε στον ιερό τούτο χώρο του κημητηρίου του Παπάγου, δίπλα ακριβώς στα λείψανα των αγαπημένων μας προσώπων, για να πούμε στην αγάπη σας προσευχόμενοι δύο λόγια για αυτό το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή. Ξέρουμε ότι τρεις εβδομάδες τώρα η Εκκλησία μας ασχολείται με αυτό που λέμε με την ψυχή του ανθρώπου. Ό,τι πολυτιμότερο έχουμε δηλαδή, όπως λέει και στο Ευαγγέλιο, τι να κερδίσει ο άνθρωπος, τι θα ωφεληθεί αν κερδίσει τον κόσμο όλο και χάσει την ψυχή του. Το Σάββατο λοιπόν που προηγείται της Δευτέρας Παρουσίας, όπως θα θυμόμαστε εδώ και δύο εβδομάδες, οι Θεότατοι Πατέρες εθέσπισαν να επιτελούμε μνήμη όλων των απαιώνους ευσεβώς τελευθυσάντων ανθρώπων, κινούμενοι σε αυτό από φιλανθρωπία. Επειδή ανάμεσα σε τόσων λογιών θανάτους που βλέπουμε καθημερινά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και πράγματι νιώθουμε αυτό που λέγανε και οι αρχαίοι Έλληνες, έλεον και φόβων, είναι τραγικό αυτό το οποίο γίνεται. Ό,τι συμβαίνει δηλαδή με αυτόν τον άσχημο τρόπο που φεύγουν αρκετοί συνάνθρωποι μας, και επειδή αρκετοί από αυτούς στο παρελθόν δεν αξιώθηκαν και των εκκλησιαστικών ψαλμωδιών και μνημοσύνων, και να ξεκαθαρίσουμε και κάτι άλλο, μνημόσυνο είναι αυτό το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή, η Θεία δηλαδή λειτουργία, γι' αυτό και οι Θείοι Πατέρες διέταξαν να κάνει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας μνημόσυνα κοινά για όλους, για να περιλαμβάνονται μέσα σε αυτά και όσοι κατά μέρος δεν έτυχαν των συνήθων μνημοσύνων από κάποια συγκεκριμένη αφορμή. Και αυτή την καλή συνήθεια την έχουμε παραλάβει ήδη από τα χρόνια των Αγίων Αποστόλων. Διδάσκοντας, οι Άγιοι Απόστολοι μας λένε ότι όσα γίνονται υπέρ των και κοιμημένων, όπως τα ακούστηκε παρακάτω, μεγάλη ωφέλεια προξενούν. Και πόσο μάλλον όταν ερχόμαστε την αμέσως επόμενη Κυριακή να δεόμεθα και να παρακαλούμε το φοβερό και αλάνθαστο Κριτή να γίνει ήλαιος σε αυτούς τους και κοιμημένους αδελφούς μας, δείχνοντας αυτούς τη φυσική τους συμπάθεια και να τους κατατάξει σε εκείνη την τρυφή και ανάπαυση την οποία ο ίδιος μας έχει υποσχεθεί. Ακολούθησε βέβαια και η Κυριακή της εξορίας του Αδάμ, σαν κατάπαυση και τέλος όλων των ανθρωπίνων, για να αρχίσουμε από εκεί, από την εξορία αυτή, επειδή το πιο τελευταίο γεγονός από όλα τα γεγονότα του κόσμου που λέμε με τη συντέλεια θα είναι η εξέταση των δικών μας πράξεων που πρόκειται να γίνει από τον αδέκαστο Κριτή. Σάββατο λοιπόν κανονικά γίνονται τα μνημόσυνα, γιατί Σάββατο σημαίνει στα ελληνικά, από τα εβραϊκά ερμηνεύοντας, κατάπαυση. Επειδή και αυτοί οι αδελφοί μας ονομάζονται και στα ελληνικά με μια ωραιότατη λέξη, μακαρίτες, δηλαδή είναι ευτυχισμένοι, επειδή έπαυσαν, όπως λέγανε στο Βυζάντιο, από τα βιωτικά και από όλα τα άλλα, φροντίδες και περισπασμούς. Και γι' αυτό το λόγο και εμείς, την ημέρα που σημαίνει κατάπαυση, κάνουμε τις δεήσεις υπέρ αυτών κάθε Σάββατο. Αλλά ας ακούσουμε και μερικές ιστορίες από την πλουσιότατη παράδοση αυτού του τόπου. Θα ξέρετε το βίο του Αγίου Μακαρίου εκεί στην έρημο, όπου βρήκε λείψανα ενός ανθρώπου και δεν ήξερε ποιος είναι. Ρώτησε λοιπόν, πηγαίνοντας από πάνω, αν νιώθει κάποια παραμυθία, κάποια παρηγοριά δηλαδή, όταν προσεύχεται για τους κεκοιμημένους. Και άκουσε λοιπόν ό του θαύματος το λείψανο να αποκρίνεται, πολύ άνεση λαμβάνουμε όταν υπέρ των κεκοιμημένων παρακαλεί στον Θεό. Και αυτό γιατί είχε την απορία ο Άγιος Μακάριος, αν από τις προσευχές του παίρνουν αυτοί οι προκεκοιμημένοι καμιά ωφέλεια. Άλλη ιστορία πάλι από την παράδοσή μας, θα σας αναφέρω, με τον Πάπα της Ρώμης, οι Άγιοι που έχουμε και στο θρόνο της Ρώμης πρώτου σχίσματος, Γρηγόριος ο Διάλογος, ο οποίος δια προσευχής του έσωσε ποιον λέτε, εκείνο το φοβερό διώκτη των χριστιανών, τον βασιλέα Τραϊανό, ο οποίος είχε ισοπεδώσει κυριολεκτικά τη Ρουμανία. Και της έδωσε βέβαια και το γνωστό όνομα. Όμως άκουσε από το Θεό δεύτερη φορά να μην ξαναζητήσετε υπέρ ασεβούς
κάτι τέτοιο. Αύριο πάλι θα ακούσουμε ότι η Βασίλισσα Θεοδώρα άρπαξε από τα βάσανα της κολάσεως τον οικονομάγο άντρα της το Θεόφιλο με τις εκτενείς προσευχές και δεείς της Εκκλησίας και των Αγίων και Ομολογητών. Και βέβαια βεβαιώνουν και πολύ μεγάλοι πατέρες και διδάσκαλοι της Εκκλησίας ότι καλές και ωφέλιμες είναι και οι ελεημοσύνες οι οποίες γίνονται για τους κεκοιμημένους, από τους οποίους ο Γρηγόριος, ο θεολόγος, τον επιτάφιο που κάνει στον αδελφό του, τον Κεσάριο, μας αναφέρει. Και ο Μέγας Χρυσόστομος, του οποίου τη Θεία Λειτουργία επιτελούμε, μας λέει «Ας επινοήσουμε για τους κεκοιμημένους ωφέλεια, ας δώσουμε σε αυτούς κάθε δυνατή βοήθεια, ενώ ελεημοσύνες». Γιατί μεγάλη ωφέλεια και πολύ κέρδος προξενούν σε αυτούς όσα γίνονται από μας. Και ο Χριστός δεν θέλει χρυσό, αλλά χρυσές καρδιές. Ότι όχι έτσι απλώς και ματέως βέβαια αυτά ενομοθετήθησαν και από την Εκκλησία του Θεού και από τους Ιερούς Αποστόλους παραδόθηκαν, είναι και αυτό το οποίο επιτελείται, είπαμε τώρα, είναι τα μνημόσυνα, όσα ονόματα φέρεται, τα οποία διάβασε ο ιερέας για τους κεκοιμημένους και για το πού θέλουμε να πάνε, να καταλήξουν. Πού αλλού παρά στον Παράδεισο. Και όταν στο τέλος της Θείας Λειτουργίας τα απολύσουμε και θα πάτε εν ειρήνη ο καθένας στις υποχρεώσεις του τις υπόλοιπες, θα ξέρετε ότι ο ιερέας εκείνη τη στιγμή θα συνεχίσει και θα βάλει μέσα στο Άγιο Ποτήριο, μέσα στο σώμα και το αίμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όλα αυτά τα ονόματα τα οποία μνημονεύσαμε, λέγοντας εκείνα τα φοβερά λόγια, «Απόπλυνον Κύριε το αίμα Τίσου το Αγίο, τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων Σου, πρεσβείες της Θεοτόκου και πάντων Σου των Αγίων». Στη Διαθήκη Σου μάλιστα λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, «Βάλε συγκληρονόμο μαζί με τα παιδιά σου και τους άλλους συγγενείς και το όνομα του Κριτή». Και τότε το χαρτί θα έχει μέσα και την ενθύμηση των φτωχών και εγώ θα σου γίνω ο ίδιος ο εγγυητής τους. Και ο Μέγας Αθανάσιος πάλι μας λέει ότι ακόμα και αν βλέπουμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα να διαλύονται, να μην αποφεύγουμε αυτή την ευλογημένη συνήθεια που έχετε και εδώ βλέπω, να ανάβετε στον τάφο κεριά και λάδι, τα καντιλάκια, παρακαλώντας τον Χριστό, γιατί αυτά είναι δεκτά στο Θεό και πολλή αντίδοση τους προξενούν. Μέχρι λοιπόν, αγαπητοί μου, να φτάσει η Δευτέρα Παρουσία, όσα γίνονται για τους κεκοιμημένους αδελφούς μας, προξενούν ωφέλεια. Να μην σας πω μάλιστα ότι ο Θεός μας κρατάει σε αυτή τη γη, και για αυτό το λόγο, όσο γίνεται περισσότερο, για να φροντίσουμε και για τους προκεκοιμημένους αδελφούς μας και μάλιστα για εκείνους οι οποίοι είχαν πράξει κάποια καλά και εν μετανία και εξομολογήσει έφυγαν από την παρούσα τη σύντομη ζωή. Και πάντως να ξέρουμε ότι ως επί το πλείστον λένε οι πατέρες, η φιλανθρωπία του Θεού είναι που νικά κάθε κακό. Μετά θάνατον τώρα τι συμβαίνει, ένα άλλο ερώτημα το οποίο τίθεται σε αυτόν τον ευλογημένο χώρο. Οι δίκαιοι θα γνωρίσουν ο ένας τον άλλον και όσους ήξεραν και όσους ποτέ δεν είχαν δει. Γιατί όλοι θα έχουν μία ηλικία, φυσικά γνωρίσματα δεν θα έχουν, αλλά με το διορατικό χάρισμα της ψυχής θα αναγνωρίζονται. Όπως μαθαίνουμε πάλι από τον θεολόγο, στον Κεσάριο τον αδελφό του, όταν έλεγε στον επιτάφιο ότι θα σε δω φεδρό, χαρούμενο δηλαδή, χαροπό και ένδοξο, όπως πολλές φορές μου φάνηκες στον ύπνο. Και επιπλέον οι Άγιοι, θα ξέρουμε ότι πριν την Κοινή Ανάσταση έχουν πάρει και το χάρισμα, επειδή ακριβώς γίνανε δοχεία του Αγίου Πνεύματος, ότι χρησιμοποίησαν, μπορούμε να το θεωρήσουμε αγιασμένο, των Αποστόλων ακόμα και ο ίσκιος τους, ακόμα και αυτά που σας διαβάζω αυτή τη στιγμή, έχουν χάρη λυτρωτική και θεραπευτική. Γράφεται σε δύο Αγίου Νεομάρτυρας το εξής, ότι ήταν ένας πολύ βαριά άρρωστος και εκείνες τις μέρες μαρτύρησε από τους Τούρκους ένας νεομάρτυρας. Πήγανε λοιπόν κάποιοι οι οποίοι είχαν δει με τα ίδια τους τα μάτια το μαρτύριο
να επισκεφτούν αυτό το βαριά άρρωστο. Και άρχισαν μεταξύ τους να συζητούν τα γεγονότα, πώς είχαν συμβεί. Ο βαριά άρρωστος στο σώμα όμως ήταν πάρα πολύ καλά στην ψυχή. Άρχισε λοιπόν να κατανοίγεται, να συγκινείται δηλαδή, και να ακούει με πολύ προσοχή τα γεγονότα του μαρτυρίου. Και ό του θαύματος, όταν τελείωσε η διήγηση του μαρτυρίου του νεομάρτυρος, ανασηκώθηκε από το κρεβάτι ο παλιά βαριά άρρωστος και ζήτησε από τους φίλους του που είχαν έρθει να τον επισκεφτούν να βγουν λίγο έξω, να πάρει λίγο αέρα, γιατί είχε γίνει ολότελα καλά, μόνο και μόνο που άκουσε αυτά τα λόγια της παράδοσής μας. Έτσι λοιπόν οι Άγιοι έχουν πάρει το χάρισμα από το Θεό και να γνωρίζουν ο ένας τον άλλον και να συνεφραίνονται και επιπλέον να μας επισκέπτονται στις ανάγκες μας. Αλλά εκείνη την ημέρα τη φοβερή της Δευτέρας Παρουσίας όλοι θα κοιτάξουμε ο ένας τον άλλον, τότε που είναι να φανερωθούν και όλα τα κρυφά. Οι ψυχές λοιπόν των δικαίων βρίσκονται σε κάποιους τόπους διορισμένους και σε άλλες των αμαρτωλών. Και οι δίκαιοι με την καλή ελπίδα χαίρονται, ενώ οι αμαρτωλοί ακριβώς το αντίθετο. Οι Άγιοι ακόμα βέβαια δεν έχουν πάρει την επαγγελία, όπως λέει και ο Απόστολος, περί ημών Κρήτων τη προβλεψαμένου, κάτι καλύτερο έχει προβλέψει για αυτούς ο Κύριος. Ας μην νομίζει λοιπόν τέλος αυτά τα οποία βλέπετε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία είναι πράγματι φοβερά, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν με βίαιο τρόπο, ότι γίνονται αυτά επειδή το θέλει ο Θεός. Ο Θεός με τη Θεία Του πρόνοια άλλα θέλει να γίνονται, τα οποία τα λέμε ευλογία Θεού, άλλα παραχωρεί να γίνουν και άλλα είναι για να σοφρονιστούν και οι υπόλοιποι. Και επομένως ο Θεός ως προγνώστης όλα τα βλέπει και όλα τα γνωρίζει και όσα μέλουν να γίνουν και γίνονται με το θέλημά Του, όπως είναι και γραμμένο και στο Ευαγγέλιο, ακόμα και τα στρουθία επάνω στον ουρανό, αλλά δεν ορίζει, δεν αποφασίζει δηλαδή να γίνουν έτσι ή αλλιώς, αλλά μια φορά μόνο μας έχει αποφασίσει ότι πρόκειται να πάμε όλοι κοντά Του. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό που λέμε το γραμμένο, ήταν γραφτό Του. Να προσέχουμε όμως εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, όταν πλησιάζουμε να μεταλαβαίνουμε, να μην μεταλαβαίνουμε αναξίως, όπως μας λέει ο Απόστολος της Μεγάλης Πέμπτης, γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος, γι' αυτό το λόγο πολλοί αρρωσταίνουν και πολλοί φεύγουν και από αυτή τη ζωή. Και ο Δαβίδ μας θυμίζει πάλι, μη αναγάγεις με εν ημίση των ημερών μου. Και πάλι ο Σολομών ο γιος του, ιέ τίμα τον πατέρα σου όπως έσυ πολυχρόνιος. Είμαστε λοιπόν προορισμένοι να ζήσουμε σε αυτή τη ζωή για να φύγουμε από αυτή τη ζωή κατάλληλα προετοιμασμένοι. Και γι' αυτό άλλωστε έχουμε και τους γιατρούς και καλούμε και προσπαθούμε να παρατείνουμε και τη ζωή μας. Και όταν γεννιούνται τα παιδιά τι λέμε, τι ευχή να σας ζήσει. Τα βαφτισμένα λοιπόν όταν θα φύγουν σε οποιαδήποτε ηλικία τα παιδιά μας θα πρόκειται να απολαύσουν τις τρυφείς. Και όταν θα βγει η ψυχή από το σώμα, τότε πια μόνο δεν έχει καμία φροντίδα για του κόσμου, αλλά μόνο για τα επόμενα. Εύχομαι λοιπόν όλοι μας να καταταγούμε από τον Δεσπότη Χριστό στις σκηνές των δικαίων Του και εμείς να ελεηθούμε, γιατί μόνο Εκείνος υπάρχει αθάνατος. Και όπως τα ξέρετε σήμερα, η επόμενη δηλαδή εβδομάδα, συνεχόμενη, μας δίνει μια άλλη γιορτή που έχει σχέση με τα κόλυβα. Είναι του Αγίου Θεοδόρου, αυτού του μεγάλου στρατιωτικού Αγίου, ο οποίος απαντάται και στο εξωτερικό. Όταν φεύγανε οι Έλληνες κυνηγημένοι από τους Τούρκους, φτιάχνανε ναού στο εξωτερικό και είναι ένας πολύ γνωστός Άγιος για αυτούς, γιατί πολλοί από αυτούς ήταν και μισθοφόροι, λεγόντουσαν μάλιστα στρατιώτη. Ο Άγιος Θεόδωρος λοιπόν ο Τύρων, με θαύμα του, έσωσε τους Ορθοδόξους Χριστιανούς από κάποιο επίβουλο σχέδιο του Ιουλιανού, ο οποίος ήθελε να μοιάνει τους Χριστιανούς με τα ειδωλόθητα. Και αντί για αυτά είχαμε τα κόλυβα. Μεγάλα πράγματι λοιπόν τα της πίστεως κατορθώματα. Εν την πηγή της φλογός
ως επί ύδατος αναπαύσεως που μας είπε και ο Ιεροψάλτης, ο Άγιος Μάρτης Θεόδωρος Ηγάλετο, πυρί ολοκαυτωθείς, ως άρτος ειδής τη Τριάδη προσύνεκτε. Τες αυτού οικεσίες Χριστέ ο Θεός, σώσον τας ψυχάς ημών.